Καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ για να συζητήσουμε λίγο για το digital marketing. Δεν θα σας βασανίσω πάρα πολύ με τα άσχημα ελληνικά μου. Ονομάζομαι Daniel Howden και είμαι VP Marketing στην εταιρεία Workable. Ήμουνα μέχρι πριν από περίπου 5 λεπτά δημοσιογράφος, οπότε σχετικά καινούριο στο χώρο του digital marketing. Ευτυχώς έχουμε μαζί μας 4 πιο έμπειροι από μένα στο συγκεκριμένο τομείο. Και θα ξεκινήσουμε με μια σειρά από παρουσίασεις και θα ξεκινήσουμε με τον Γιώργο που είναι δίπλα μου. Μετά θα έχουμε χρόνο για ερωτήσεις από εσάς, οπότε περιμένω να πάρετε κάτι από το κάθε παρουσίαση και να αισθάνεστε ελεύθεροι να ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Λοιπόν, Γιώργο, θέλετε να πάρετε το πόδιο. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Ακούω μέχρι πίσω, εντάξει, όλα μικροφωνική, μια χαρά, τέλεια. Θα ήθελα να ξεκινήσω με μερικές ερωτήσεις. Και θα ήθελα όσο μπορούμε ίσως σε αυτά τα 15 λεπτά να τα κάνουμε σχετικά interactive, σίγουρα δεν είναι τόσο εύκολο με μεγάλη αίθουσα. Αλλά ένα από τα πράγματα που θα ήθελα να ρωτήσω πρώτα είναι πόσοι από εδώ ενδιαφέρονται να μπουν στην αγορά του digital marketing γενικότερα χωρίς να έχουν προηγούμενη εμπειρία. Να δούμε χέρια. Ωραία, χοντρικά. Κάπου το 40%. Μάλιστα, οκ. Okay. Νομίζω εσείς θα βρείτε περισσότερο relevant τη συγκεκριμένη παρουσίαση. Αν έχετε προηγούμενη εμπειρία στην αγορά του digital marketing ή της διαφημίσης επικοινωνίας, του PR γενικότερα, σίγουρα θα βρείτε και εσείς κάποια κομμάτια τα οποία θα μπορέσετε να αξιοποιήσετε. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να μιλήσω για το γιατί βρίσκομαι εδώ, γιατί βρίσκομαι εδώ να σας μιλήσω και με ποια εμπειρία μπορώ να σας μιλήσω. Είμαι founder και CEO της Socialab. Η Socialab είναι ένα digital marketing agency, ένα από τα πάρα πολλά που έχει η αγορά σήμερα. Μια καταγραφή που έχουμε μιλάει για πάνω από 120 digital agencies τα οποία έχουν εξωπροβάλει τα τελευταία 2 χρόνια, μάλλον τα οποία υπάρχουν τα τελευταία 2 χρόνια. Θα σας μιλήσω πρώτα για το επαγγελματικό βιογραφικό μου και μετά θα σας πω πώς ξεκίνησε όλο αυτό. Ξεκίνησα εγώ σαν digital marketer σε μια startup στην Αγγλία το 1999, που ξεκίνησα ως πρακτικάριος, παλεύοντας εκεί πέρα με τα κύματα, μην καταλαβαίνοντας από πού μου έρχονται τα χτυπήματα, το δεν καταλαβαίνω αυτό, δεν καταλαβαίνω αυτό, δεν καταλαβαίνω αυτό, δεν καταλαβαίνω εκείνο. Σιγά σιγά άρχισα να καταλαβαίνω όλο ένα και περισσότερα και να έχω όλο ένα και λιγότερες απορίες, οπότε να γίνομαι και λίγο πιο χρήσιμο στην επιχείρηση. Αυτό διήρξε για περίπου 2,5 χρόνια. Μετά, το 2002, βρέθηκα στην Αθήνα σε μια εταιρεία η οποία έκανε web και εγώ ασχολήθηκα κυρίως με το search marketing. Μετά, το 2006, ασχολήθηκα με mobile marketing και το 2009 ξεκίνησα τη Socialab, που ξεκίνησε ως social media agency, δηλαδή χειριζόταν κυρίως σελίδες και λογαριασμούς στα social media. Και σιγά σιγά επεκτάθηκε σε full service agency, που σημαίνει ότι σήμερα κάνουμε οτιδήποτε έχει να κάνει με social, με search, με email, με mobile και άλλα πράγματα. Είμαι κριτής στα Hermes Awards, που είναι ο θεσμός των μεγαλύτερων βραβείων στη διαφήμιση και έχω δουλέψει με πάνω από 100 εθνικά και global brands από το 99. Και αυτό είναι το επαγγελματικό μου προφίλ. Υπάρχει και το προσωπικό μου προφίλ, το οποίο έχει επηρεάσει τα επαγγελματικά δρόμενα. Αυτός είμαι εκεί στο γραφείο, δοκιμάζω κάτι καινούργια γυαλιά. Ξεκίνησα το 94, πολύ πριν την επαγγελματική μου δραστηριότητα, το 94 με ένα φίλο μου, τον Αλέξανδρο, είχαμε ξεκινήσει ένα πρώτο ηλεκτρονικό περιοδικό. Και από εκεί πέρα ουσιαστικά αρχίσαμε να παράγουμε content. Και το content τι είναι? Το οτιδήποτε μπορεί κάποιος να διαβάσει στο ίντερνετ. Κάποια στιγμή στα 18 μου, λίγο πιο μετά, έπρεπε να σπουδάσω κάτι. Και ξεκίνησα με το, okay, μ' αρέσει αυτό, μ' αφαιρέσει αυτό, και ένα από αυτά που μ' άρεσαν ήταν και το marketing. Τελικά, δεν θυμάμαι ακριβώς, να είμαι ειλικρινής, γιατί με κέρδισε το marketing. Ήταν η διαφορά πάντως πεζόταν στα σημεία. Κάποια στιγμή λοιπόν σπούδασα marketing, άρχισα να δουλεύω στο marketing πέρα που σας έλεγα σαν intern και άρχισα να γράφω για καμιά 15 περιοδικά και εφημερίδες όποτε έβρισκα χρόνο. Ένα άρθρο εδώ, ένα άρθρο εκεί, ένα άρθρο εκεί και σε πολλά websites. Κάποια στιγμή, ένα από αυτά λοιπόν ήταν ο λόγος που βρήκα μετά μια δουλειά. Γιατί άρχισα να χτίζω το όνομά μου και να γίνομαι γνωστός στο. Α, ναι, αυτός κάνει αυτό, έχει πει αυτό. Οκ, ας τον πάρουμε σε μια junior θέση.
Οπότε αυτό ήταν λόγος για να με πάρουν κάποια στιγμή και να μου προσφέρουν μια δουλειά. Μετά ξεκίνησα ένα δικό μου blog, το George German, το 2004, το οποίο ήταν λόγος για να γνωρίσω άλλους bloggers και σήμερα να, σαν εταιρεία πλέον, να έχουμε πολύ καλές σχέσεις με bloggers. Και μετά άρχισα λοιπόν επαγγελματικά, ως social, ως εταιρεία, να αρχίζουμε να δίνουμε περιεχόμενο στους πελάτες. Ουσιαστικά όλα τα προσωπικά πράγματα που έκανα ήταν αυτά τα οποία με οδήγησαν στη θέση του να δουλεύω στο digital marketing. Είναι το κάτι που με τραβούσε από μόνο του. Με ασκούσε μία έλξη, θα έλεγε κανείς. Θα ήθελα να μιλήσω τώρα για την αγορά, τα agencies, ποια υπάρχουν μέσα στην αγορά. Υπάρχουν πολλά διαφορετικά είδη από digital agencies. Υπάρχουν τα λεγόμενα digital marketing agencies, τα οποία συνήθως έχουν μία προσέγγιση πιο creative, έρχονται πίσω με ιδέες. Υπάρχουν τα web marketing agencies, τα οποία κάνουν channel management ή δημιουργούν websites και σου λένε θα παίξει μία διαφήμιση εκεί, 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 αλλά με λιγότερο focus στο creative κομμάτι. Υπάρχουν τα performance marketing agencies, τα οποία η δουλειά τους είναι να φέρουν πωλήσεις ή leads σε ένα online shop κυρίως. Και υπάρχουν και digital marketing business units διαφημιστικών εταιριών ή εταιριών που κάνουν δημόσιες σχέσεις. Και μετά υπάρχει και άλλη κατηγοριοποίηση. Υπάρχουν τα media shops. Media shops, και θα μας μιλήσει και ο Στέλιος για τη δική του εμπειρία, είναι οι εταιρείες οι οποίες αγοράζουν χώρο και χρόνο για λογαριασμό πελατών, είτε στο digital περιβάλλον είτε εκτός. Υπάρχουν εταιρείες που κάνουν web design, e-shop development, SEO, SEM, όπως το λέμε, Search Engine Marketing, Search Engine Optimization ή PPC, όπου αυτοί τι κάνουν, φροντίζουν στο Google κυρίως να εμφανίζονται οι πελάτες τους. Υπάρχουν εταιρείες που προσφέρουν εργαλεία εξειδικευμένα για να κάνουν monitor ένα brand ή απλά εργαλεία τα οποία κάνουν tracking. Affiliate networks που φέρνουν πωλήσεις. Υπάρχουν agencies τα οποία κάνουν mobile marketing. Άλλα agencies που κάνουν κυρίως PR και κάνουν ένα extension του PR στον ηλεκτρονικό τομέα και φέρνουν bloggers για να μιλήσουν για τους πελάτες τους. Υπάρχουν κάποια πιο τεχνικά, όπως τα τελευταία δύο, που κάνουν UI-UX optimization, που είναι να κάνουν ένα website καλύτερο για την εμπειρία του χρήστη, και υπάρχουν και εταιρείες οι οποίες κάνουν ad tech, που ουσιαστικά χρησιμοποιούν μαθηματικά μοντέλα για να κάνουν media buying καλύτερο. Και μετά άλλη κατηγοριοποίηση, για να σας βάλω λίγο μέσα στον κικαιώνα αυτών των digital agencies. Κάποια που κάνουν creative, κάποια τα οποία ασχολούνται περισσότερο με retail, δηλαδή με καταστήματα ή με μικρές επιχειρήσεις. Κάποια που ασχολούνται με τουρισμό και hoteling. Κάποια που έχουν να κάνουν με φαρμακευτικές εταιρείες health. Κάποια με e-shops, κάποια με εταιρείες που εξάγουν. Κάποια με εταιρείες που δουλεύουν αποκλειστικά στο εξωτερικό. Δουλεύουν δηλαδή από εδώ πέρα, αλλά αποκλειστικά με πελάτες στο εξωτερικό. Ποιος ο λόγος λοιπόν που σας τα λέω όλα αυτά, και αν θέλετε περισσότερα agencies μπορείτε να μπείτε στο communications.gr που είναι ένα site που αναπτύσσουμε με διάφορα agencies σαν ένα χρυσό οδηγό ας πούμε για agencies, δεν είναι final design, οπότε σε κάνα δύο μήνες θα μπορείτε να το δείτε πιο όμορφο. Ποιος είναι ο λόγος που σας τα λέω όλα αυτά? Είναι πολύ δύσκολο για κάποιον όταν μπαίνει στην αγορά να ξέρει το προς τα που θέλει να κατευθυνθεί. Έτυχε να έχω μια μεγαλύτερη εμπειρία μπαίνοντας, κάνοντας τη δική μου εταιρεία, τη Social Lab, και να πω ότι, ξέρεις τι, θέλω να ασχοληθώ με εκείνο και με εκείνο τον τομέα, γιατί έχω δει την αγορά και μπορώ να καταλάβω το ότι με ενδιαφέρει αυτό και αυτό το κομμάτι περισσότερο. Οι περισσότεροι που κάνουν αυτή την επιλογή σήμερα δεν είναι σε θέση να το δουν αυτό. Οπότε εγώ θα έλεγα ότι θα βοηθούσε πάρα πολύ αν με κάποιο τρόπο μπορείτε να αποκτήσετε, να πάρετε μια πρώτη ματιά της αγοράς αυτής. Και ο τρόπος που προτείνουμε είναι... Μάλλον πριν πάμε στον τρόπο, πάμε λίγο από αυτούς τους τίτλους. Πόσοι μπορείτε να αναγνωρίσετε από αυτές τις 12 φουσκίτσες, πόσοι μπορείτε να αναγνωρίσετε μέχρι 5. Μέχρι 5. Οπότε οι υπόλοιποι μπορείτε παραπάνω. Okay. 6 με 8. Λιγότερα χέρια μάλλον. 9 πλάς. Και κάποιοι απλά δεν απαντήσατε ποτέ. Εντάξει. Λοιπόν, υπάρχουν πάρα πολλοί ρόλοι. Αυτοί οι ρόλοι, φανταστείτε, μόνο υπάρχουν σε ένα generic digital agency. Που είναι άνθρωποι οι οποίοι άλλοι γράφουν τα κείμενα, έχουν τις ιδέες, άλλοι κάνουν το δημιουργικό, δηλαδή στείλουν ένα design, άλλοι κάνουν δημόσιες σχέσεις, άλλοι και τη στρατηγική, άλλοι είναι developers. Άλλοι ασχολούνται με τη σελίδα στο Facebook και το περιεχόμενο εκεί και τα σχόλια που αφήνουν οι χρήστες από πίσω. Μιλάνε με τον πελάτη, άλλοι
κάνουν την καμπάνια για το Google, άλλοι φτιάχνουν τα βίντεο, ασχολούνται με τα media και κάποιοι κάνουν και το εμπορικό, φέρνουν νέους πελάτες. Σίγουρα, δεν θέλω να φανώ πολύ πρώην πρωθυπουργικός στην ατάκα αυτή, αλλά δουλειές υπάρχουν. Το θέμα είναι πού υπάρχουν αυτές τις δουλειές, τι είδους δουλειές είναι και αν ο καθένας μπορεί να ταιριάξει κάποια από αυτές τις δουλειές. Σίγουρα υπάρχει κάποιος τρόπος να μπει ο καθένας στη δουλειά του Digital Marketing Agency, σε μία τουλάχιστον από τις θέσεις. Η δική μου συμβουλή θα είναι μπείτε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Αποκτήστε αυτή την εμπειρία. Γιατί θα σας βοηθήσει να αποκτήσετε μια εμπειρία του τελικά μ' αρέσει ή μ' αρέσει αυτό που νομίζω ότι είναι αυτό το industry. Αλλά από πίσω έχει πολύ πιο δύσκολα πράγματα να γίνουν ή πολύ πιο βαρετά πράγματα να γίνουν ή απλά πράγματα τα οποία εμένα δεν με ενδιαφέρουν. Και το έχω δει πολλές φορές κάποιος να θέλει να μπει στο industry, αλλά μετά να βλέπει ότι δεν είναι τόσο εύκολο. Έχει πολλές ώρες δουλειά από πίσω. Ακόμα και για κάποιον που είναι καινούριος, να έχει ένα 10ωρο, να έχει ένα 12ωρο δουλειά καθημερινά και αρκετά Σαββατοκύριακα. Οπότε η δική μου συμβουλή είναι, αν μπορείτε, μπείτε. Και ένας από τους πιο απλούς τρόπους για να μπείτε στο industry είναι να κάνετε μία πρακτική. Keep in mind ότι επειδή υπάρχει μεγάλος όγκος ανθρώπων που θέλουν να μπουν μέσα στο industry, σίγουρα είναι πολύ δύσκολο, ακόμα και για την πρακτική, να σας πάρει ένα agency κατευθείαν. Ή ακόμα περισσότερο, ένας πελάτης ο οποίος μπορεί να έχει ανάγκη για κάποιον ο οποίος να έρθει να δουλέψει έστω και σε μια trial basis, προκειμένου να μείνει τελικά στην εταιρεία. Αλλά μια πρακτική είναι για εσάς, εξοικονομεί χρόνο σε εσάς για να δείτε αν σας ενδιαφέρει πραγματικά να ασχοληθείτε ένα συγκεκριμένο τομέας. Ένα από τα πράγματα που ψάχνουμε πάντως οι εργοδότες, θα σας πω ότι είναι αυτό. Μπορεί να έχετε δικό σας blog, να έχετε δουλέψει σε κάτι παρόμοιο, να έχετε ασχοληθεί λίγο παραπάνω. Μπορεί να είναι τα επικοινωνιακά σας skills, μπορεί να είναι οτιδήποτε άλλο. Αλλά ένα από τα πολύ βασικά πράγματα που ψάχνουμε είναι το να γυαλίζει το μάτι σας. Αν σε ένα interview το μάτι κάποιου γυαλίζει, είναι πολύ πιο εύκολο να πούμε ότι, okay, δεν ξέρει, αλλά είναι έτοιμος να μάθει. Είναι έτοιμος να ξενυχτήσει εδώ μαζί μας, και έχει πολύ ξενυχτήσει η συγκεκριμένη δουλειά, για να βγάλει το τάδε δημιουργικό, για να βγάλει αυτή την ιδέα, για να το ξανασκεφτούμε, για να το ξαναστήσουμε, όταν οι απαιτήσεις αλλάζουν συνεχώς. Για όποιον ενδιαφέρεται να μάθει παραπάνω, μικρή διαφήμιση εδώ πέρα, προσφέρουμε ένα εκπαιδευτικό course σε συνεργασία με το ALBA και το Digital Marketing Institute, το οποίο εκπαιδεύει πάρα πολύ κόσμο, έχει εκπαιδεύσει πάνω από 400 άτομα το τελευταίο 12μηνο σε Digital Marketing. Είναι το μοναδικό course το οποίο έχει ύλη εγκεκριμένη από το Twitter, το Facebook, την Google, τη Microsoft, το PayPal και μπορείτε να βρείτε πληροφορίες στο email που βλέπετε ή απλά να googlάρετε. Αυτά από μένα και ελπίζω να έχετε αρκετές ερωτήσεις μετά. Ευχαριστούμε Γιώργο. Επομένως έχουμε τον Άγγελο, ο Άγγελος Γαλανάκης. Πάρε το πόδι. Καλησπέρα για από μένα. Είμαι ο Άγγελος Γαλανάκης, είμαι Head of Digital στη Mindshare. Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι ενώπιόν σας και θα συζητήσουμε για το Digital Marketing. Η πορεία μου στο Digital έχει ξεκινήσει από το 2009 και σκεφτόμενος το 2009 κοιτώντας προς τα πίσω, φαίνεται πραγματικά πάρα πολύ μακρινό. Αν αναλογιστεί κανείς πόσο πολύ έχει εξελιχθεί και πόσο προβλέπεται να εξελιχθεί ακόμα. Αυτό που είπε ο Γιώργος έχει πολύ δίκιο. Τα πράγματα αλλάζουν συνεχώς. Είμαστε όλοι εν δυνάμει μαθητές, ακόμα και αυτοί οι οποίοι στεκόμαστε μπροστά σας και μιλάμε. Έχουμε να μάθουμε πάρα πολλά πράγματα. Εγώ, η εμπειρία μου στο digital έχει περάσει από πολλές θέσεις και πολλές οπτικές. Οι σπουδές μου ήταν χημικός-μηχανικός στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Και θα σας μιλήσω σήμερα για το πόσο σημαντικές είναι οι αγαπημένες συνήθειες των ανθρώπων και πώς αυτές μπορούν να συνδυαστούν και να αξιοποιηθούν μέσω των digital media για να δημιουργήσουν επιτυχημένες καμπάνιες που μπορεί να γίνουν ακόμα και case studies. Θα ήθελα να κάνω και εγώ με τη σειρά μου κάποιες ερωτήσεις σε εσάς και να μου πείτε πόσοι από εσάς σε καθημερινή βάση ασχολείστε με κάτι που σας αρέσει ή σας αγαπάτε. Ας σηκώσουμε τα χέρια. Είμαι πολύ χαρούμενος για όλους σας. Πολύ ωραία. Ας δούμε τώρα πόσες από αυτές τις συνήθειες είναι και digital. Ας τις δούμε μία-μία. Πόσοι από εμάς ακούμε μουσική online σε καθημερινή βάση. Τέλεια. Πόσοι από εμάς χρησιμοποιούμε τα social media για να μοιραστούμε πράγματα από τον εαυτό μας. Πόσοι ανεβάζουμε selfies. Τέλεια.
πόσοι παίζουμε παιχνίδια online ή παίζουμε παιχνίδια που δεν είναι online αλλά είναι σε smartphone, σε apps, σε tablets. Πάρα πολύ ωραία. Beyond expectations, το κοινό. Συγχαρητήρια. Πόσοι από εμάς κάνουμε chatting στα social media, σε εφαρμογές τύπου Viber, τύπου WhatsApp Messenger. Εκπληκτικό. Και κλείνω με μια συνήθεια που σίγουρα μας αρέσει σε όλους, το shopping, αλλά το ζητούμενο εδώ είναι πόσοι κάνουμε e-shopping, όλο ένα και περισσότερο. Παιδιά, σας έχω ερωτευτεί όλους. Συγχαρητήρια, μπράβο. Αυτό το οποίο καταλήγει ως συμπέρασμα από την ανάλυση των παραπάνω είναι ότι οι άνθρωποι κάνουν ή προσπαθούν να κάνουν αυτό που αγαπούν. Το ζητούμενο όμως είναι να αγαπούν και αυτό που κάνουν. Αυτό πέρα από στάση ζωής, για μας τη Mindshare είναι και αποστολή. Θέλουμε δηλαδή και προσπαθούμε σε κάθε καμπάνια για καθένα από τους διαφημιζομένους μας που θέλει να επικοινωνήσει κάποιο προϊόν ή κάποια υπηρεσία, να το συνδέσουμε με το κοινό όταν κάνει κάτι που αγαπάει. Ούτως ώστε να γίνει η προφανή σύνδεση, να αγαπήσει το brand, να αγαπήσει το προϊόν και την υπηρεσία και τελικά να το καταναλώσει. Ας δούμε όμως τι χρειάζεται για να σχεδιαστεί και να εκτελεστεί μια καμπάνια με επιτυχία. Αρχικά χρειάζεται να έχουμε το σωστό perception για το ταξίδι προς την επιτυχία. Πολλοί θα θέλαμε να είναι μια γραμμική ευθεία που λέμε στα μαθηματικά με σταθερή κλίση. Τις περισσότερες φορές όμως είναι κάπως έτσι. Είναι μια ακανόνιστη γραμμή με πολλά πισωγυρίσματα, πολύ άγχος, πολύ πίεση, πολλές αναπροσαρμογές των στόχων, ρίσκο, βελτιστοποιήσεις και γι' αυτό όταν καταλήγει στην επιτυχία είναι ακόμα πιο όμορφη και θέλουμε να συμμετέχουμε σε ακόμα περισσότερες καμπάνιες και τέτοιου τύπου καταστάσεις. Εμείς στη Mindshare αυτό που έχουμε κατά νου για το σχεδιασμό επιτυχημένων καμπανιών είναι κάποια βήματα. Αρχικά, πρέπει να οριοθετούμε σωστά τους στόχους. Πολλές φορές, όταν μας δίνεται ένα ζητούμενο, οι στόχοι μοιάζουν να είναι αντικρουόμενοι και αντιφατικοί μεταξύ τους. Σαν κάποιους δρόμους που είναι σε αντιπαράλληλες κατευθύνσεις και φαίνεται να υπάρχει ένα μπερδεμένο σύστημα. Δουλειά δικιά μας είναι να δημιουργήσουμε ένα δρόμο με στόχους σε πλήρη ευθεία, να κάνουμε τους στόχους υλοποιήσιμους, μετρήσιμους και επιτεύξιμους. Το δεύτερο κομμάτι που έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία επίσης είναι η ανάλυση των δεδομένων. Η ανάλυση των insights, τα οποία insights μπορεί να προέλθουν από έρευνες ή μπορεί να προέλθουν και από την πρώτερη εμπειρία που έχουμε. Και ο συνδυασμός αυτών οδηγεί στα ενδεδειγμένα actions με τα οποία θα στήσουμε μια επιτυχημένη καμπάνια. Στη συνέχεια, ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα, έγινε αναφορά και από τον Γιώργο, είναι η τεχνολογία στο digital, η οποία εξελίσσεται μέρα με τη μέρα, μας δίνει φοβερές δυνατότητες σε πράγματα που δεν φανταζόμασταν και έχει να δώσει ακόμα περισσότερα σε πράγματα που επίσης τώρα που μιλάμε δεν μπορούμε να φανταστούμε. Η τεχνολογία αξιοποιείται με το να δίνει στοχεύσεις σε βάθος κοινού που δεν μπορούμε να φανταστούμε, αυτοματοποιημένες διαδικασίες αγοράς χώρου και χρόνου, βελτιστοποιήσεις, αναλύσεις, reports και πράγματα τα οποία μπορούν να οδηγήσουν την καμπάνια σε μια επιτυχία. Τέταρτο και βασικότερο, πρέπει πάντα να έχουμε στο μυαλό μας ότι η δουλειά μιας καμπάνιας είναι να επικοινωνήσει με το βέλτιστο δυνατό τρόπο το προϊόν ή την υπηρεσία στο κοινό που πρέπει, ούτως ώστε να το καταναλώσει το κοινό. Γιατί το βασικό ζητούμενο από τη διαφήμιση είναι αυτό για ένα διαφημιζόμενο. Όλα αυτά μαζί, συνδυαζόμενα με έναν ασυνήθιστο και αντισυμβατικό τρόπο σκέψης, το out of the box way of thinking, πραγματικά μπορεί να δώσει εκπληκτικά αποτελέσματα σε μια καμπάνια. Εδώ θέλω να σταθώ λίγο. Το out of the box δεν πρέπει να είναι αυτοσκοπός απαραίτητα, αλλά αξίζει να προσπαθούμε να εφαρμόζουμε τέτοιου τύπου τρόπο σκέψης, ακόμα και όταν τα δεδομένα της καμπάνιας φαίνεται να μην έχουν χώρο γι' αυτό. Γιατί αυτό πραγματικά μπορεί να αλλάξει τα δεδομένα. Και όπως λέει ένα πολύ όμορφο και αγαπημένο μου ρητό, μία μηχανή μπορεί να κάνει τη δουλειά 50 συνηθισμένων ανθρώπων. Αλλά καμία μηχανή δεν μπορεί να κάνει τη δουλειά ενός ασυνήθιστου ανθρώπου. Άρα, όσο και να εξελιχθεί η τεχνολογία, όσο και αναβαθμισμένες να είναι οι μηχανές, πάντα τη διαφορά θα την κάνει ο άνθρωπος. Πάμε να δούμε τώρα τα case studies. Τα δύο case studies που θα δούμε ήταν στις δύο πρώτες συνήθειες που είδαμε, αν θυμάστε, στη μουσική και στα selfies. Η μία καμπάνια είναι με τη Vodafone, που είναι η χριστουγεννιάτικη selfie που έτρεξε στο site της Καθημερινής. Και η άλλη καμπάνια είναι της Lufthansa με το Spotify, το γνωρίζουμε το Spotify. Τέλεια. Με τίτλο Fly Drag Collections. Εδώ ο στόχος ήταν και στις δύο περιπτώσεις το user engagement. Τι εννοούμε το user engagement? Εννοούμε το πόσο πολύ μπορεί να διαδράσει το κοινό μέσω της καμπάνιας, να μπει στο περιβάλλον του διαφημιζομένου και τελικά να το μοιραστεί, να γίνει δηλαδή brand ambassador, πρεσβευτής της μάρκας.
Η συνεργασία που είχαμε και στις δύο περιπτώσεις για την καμπάνια της Vodafone ήταν Καθημερινή και η Festos Networks, που είναι μια εταιρεία τεχνολογίας και τους ευχαριστούμε πολύ. Ενώ για την καμπάνια της Lufthansa ήταν το Spotify, η AdWeb, που ήταν ο εμπορικός αποκλειστικός αντιπρόσωπος του Spotify, και η Eternal Optimus, που ήταν το Production Agency. Πάμε να τις δούμε μία-μία. Στην καμπάνια της Vodafone, η πρόκληση ήταν να επικοινωνήσουμε μια χριστουγεννιάτικη προσφορά για smartphones και tablets. Όμως, με καινοτόμο τρόπο και επιτυγχάνοντας το engagement του κοινού. Θέλαμε δηλαδή να βάλουμε το κοινό να διαδράσει και να μοιραστεί την καμπάνια σε περιβάλλον Vodafone. Το insight στο οποίο βασιστήκαμε ήταν το φαινόμενο των selfie φωτογραφιών. Τη θυμάστε όλη αυτή τη φωτογραφία? Είναι από τα Oscar του 2013. Είναι μία από τις πιο διάσημες φωτογραφίες στα social media. Είναι η φωτογραφία με τα περισσότερα retweets στην ιστορία του Twitter. Το σπουδαίο όμως ήταν η συνέχεια. Η συνέχεια εμπεριείχε κάποιες εφαρμογές όπου καλούνταν οι άνθρωποι να βάλουν και τη δική τους φωτογραφία μέσα στη φωτογραφία με τους διάσημους. Δημιουργήθηκε δηλαδή ένα κίνημα στα social media όπου οι χρήστες αλληλεπιδρούσαν και έδιναν τον εαυτό τους, μέσω των εαυτών τους και μέσω των φίλων τους, έδιναν συνεχώς περισσότερη δημοσιότητα. Αυτό το οποίο λοιπόν σκεφτήκαμε είναι να με τη βοήθεια της Καθημερινής και της Festos Networks να δημιουργήσουμε ένα tailor-made δημιουργικό όχημα το οποίο μπορούσε να διακρίνει και να αναγνωρίσει αν σε υπολογιστές υπάρχει built-in web camera ή όχι. Εάν υπήρχε built-in camera, με μία αλληλεπίδραση στο δημιουργικό όχημα, μπορούσε ο χρήστης να βγάλει επιτόπου μία self-φωτογραφία. Ενώ αν δεν υπήρχε, μπορούσε να κάνει απλώς μία φωτογραφία από τα αρχεία του. Στη συνέχεια την ανέβασε στα social media και στο Facebook timeline του και ήταν όλο αυτό σε ένα περιβάλλον Vodafone. Ενώ στα smartphones και στα tablets είχε την επιλογή να χρησιμοποιήσει τη φωτογραφία είτε βγάζοντας selfie είτε πάλι από τα αρχεία του. Ας δούμε τώρα το βίντεο που περιγράφει το case study. Πάμε να δούμε το επόμενο και το case study της Lufthansa. Πριν σας πω για το case study, να σας πω δύο λόγια για το αποτύπωμα και το DNA της επικοινωνίας της Lufthansa. Η Lufthansa είναι ένας διαφημιζόμενος που προσανατολίζεται στο performance marketing, όπως είπε και ο Γιώργος πριν. Άρα, ο στόχος της είναι να μεγιστοποιεί τα εισιτήρια που αγοράζονται online μέσω της καμπάνιας και να μεγιστοποιεί με τη σειρά το return on investment. Δηλαδή, σε δεδομένο κονδύλι για διαφήμιση, να επιτυγχάνει ολοένα και περισσότερο όγκο εισιτηρίων που αγοράζονται από την καμπάνια, άρα να μεγιστοποιεί το κέρδος. Παράλληλα, υπήρχε και μία επιπλέον πρόκληση. Να έχουμε μία καμπάνια η οποία θα επιτύχει όσο δυνατό περισσότερο user engagement με την εμπειρία πτήσης στη Lufthansa. Το insight στο οποίο βασιστήκαμε ήταν μία έρευνα παγκόσμια που έχει διεξάγει το Spotify και η ερώτηση ήταν: ποιο από τα παρακάτω έχει το μεγαλύτερο ρόλο στη ζωή σας και δεν μπορείτε να ζήσετε χωρίς αυτό? Και το 100% των ανθρώπων απάντησαν η μουσική. Άρα προφανώς θέλαμε να βασιστούμε στη μουσική και αυτό το οποίο κάναμε ήταν να φτιάξουμε μια ιδιαίτερα καινοτόμα εφαρμογή συνδυάζοντας το Facebook με το Spotify. Αυτό που κάναμε
ήταν να φτιαχτεί μια εφαρμογή στο Facebook όπου υπήρχε ένας διαγωνισμός και ερωτούνταν οι άνθρωποι 4 ερωτήσεις που αφορούσαν στην εμπειρία πτήσης της Lufthansa. Για παράδειγμα, μια ερώτηση ήταν ποιο τραγούδι θέλετε να ακούτε όταν βλέπετε το ηλιοβασίλεμα πετώντας με το αεροπλάνο της Lufthansa. Και σε αυτές τις ερωτήσεις ο κόσμος απαντούσε με τραγούδια. Τα τραγούδια τα έπαιρνε από το Spotify και δημιουργούνταν user-generated playlists, οι οποίες είναι live ακόμα και σήμερα και θα παραμείνουν στο Διήνεκες, δημιουργώντας μια μεγιστοποίηση των earned media, κάτι το οποίο είναι ζητούμενο στη σημερινή εποχή του digital. Ας δούμε και αυτό το βίντεο σε λίγο πιο ροκρυθμούς αυτή τη φορά. Η συγκεκριμένη καμπάνια έχει πολύ μεγάλη επιτυχία. Έχει αποσπάσει 2 χρυσά βραβεία στα Digital Media Awards και στα Social Media Awards. Ελπίζουμε και για το επόμενο case study να έχω να σας πω τα ίδια σε μερικό καιρό. Και αντί επιλόγου, θα ήθελα να κλείσω με ένα ρητό του Bob Marley, αναφορικά με τη μουσική, που λέει ότι ένα καλό πράγμα με τη μουσική είναι ότι όταν σε χτυπάει, σίγουρα δεν πονάς. Σας ευχαριστώ πολύ. Επομένως, έχουμε την Ελέκτρα Παπαναστησίου, που είναι Senior Brand Manager στο Mondelez. Καλησπέρα. Καταρχήν να πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι κοντά σας σήμερα. Λίγα πράγματα για μένα. Είμαι στο χώρο του marketing τα τελευταία περίπου 15 χρόνια. Έχω σπουδάσει στο Πανεπιστήμιο Πατρών, στο Τμήμα Φυσικό. Και μετά ολοκλήρωσα τις μεταπτυχιακές μου σπουδές στο ΑΛΜΠΑ, στο MBA. Είχα την χαρά να εργαστώ σε 3 μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες, ξεκινώντας στην Friesland, στα βρεφικά προϊόντα νουνού. Έχω εργαστεί στην 3Y, Coca-Cola 3Y, υπεύθυνη στην Amita Motion και τα τελευταία χρόνια είμαι στην Mondelez. Για όσους δεν την ξέρετε, είναι η εταιρεία Proin Craft. Ξεκίνησα στο κομμάτι του τυριού στο Φιλαδέλφια, μετά μετακινήθηκα σοκολάτα, αρχικά στα παιδικά προϊόντα μερέντα και κικς και τα τελευταία χρόνια είμαι στην Λάκτα. Σήμερα λοιπόν θα σας παρουσιάσω ένα case study το οποίο αφορά την τελευταία μας καμπάνια, την καμπάνια «Υπάρχει Αγάπη», και θα προσπαθήσω να σας πω πώς καταλήξαμε σε αυτήν και να σας δείξω πόσο σημαντικό ρόλο έχει παίξει το digital σε όλη αυτή την δραστηριοποίηση. Λίγα λόγια για την Λάκτα. Είναι νούμερο ένα σοκολάτα γάλακτο στην Ελλάδα. Παράγεται στο εργοστάσιο Παυλίδη από τη δεκαετία του 1960. Είναι ένα ελληνικό μπραντ, υπάρχει μόνο στην Ελλάδα. Παρουσιάζει συνέπεια στην επικοινωνία τα τελευταία
περισσότερο από τα τελευταία 25 χρόνια. Ξεκίνησε από μία σοκολάτα γάλακτος, έγινε ένα πολύ δημοφιλές μπραντ και σήμερα αποτελεί σύμβολο της αγάπης και του έρωτα. Έχει απόλυτα ταυτιστεί με αυτό. Και αυτό είναι αποτέλεσμα της συνέπειας στην επικοινωνία, όπου όλες οι διαφημίσεις μας, φαντάζομαι έχετε δει, αφορούν ζευγάρια, ερωτευμένα. Η Λάκτα παίζει καταλυτικό ρόλο στη σχέση τους. Και είμαστε με το ίδιο σλόγγαν στον αέρα τα τελευταία 25 χρόνια, το πιο γλυκό κομμάτι της ζωής σας. Στο μυαλό των καταναλωτών, η Λάκτα είναι top innovator. Και αυτό σημαίνει ότι πρέπει μονίμως, συνεχώς, διαρκώς, να βρίσκουμε νέους τρόπους καινοτόμους να εκπλήσουμε το κοινό μας. Έχουμε καταφέρει τα τελευταία 5 χρόνια να αποσπάσουμε περισσότερα από 95 παγκόσμια βραβεία. Εκτός από την Ελλάδα, Νέα Υόρκη, στις Κάνες και Λονδίνο, για καινοτομία, στρατηγική και δημιουργικότητα. Η Λάκτα, όπως ξέρετε, απευθύνεται κυρίως σε νέους, οπότε το κομμάτι του digital παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Τα τελευταία 5 χρόνια δραστηριοποιείται στο Facebook, έχει τη νούμερο 1 branded fan page σελίδα, με 23% των χρηστών του ίντερνετ ως fan. Είναι μια σελίδα όπου ο κόσμος μπαίνει, εκφράζει την αγάπη του για το προϊόν, συνομιλεί μαζί μας, εκφράζει την αγάπη για τους αγαπημένους του. Και αυτό το οποίο κάνουμε είναι ότι προσπαθούμε να είμαστε... όσο δυνατόν πιο κοντά στο κοινό αυτό. Προσπαθούμε να είμαστε κοντά του, να φουγκραζόμαστε τι θέλει. Και πριν περίπου 1,5 χρόνο κάναμε μία έρευνα, όπου πήγαμε στα σπίτια των καταναλωτών, κάτσαμε περίπου 1,5 ώρα μαζί τους, συζητήσαμε προκειμένου να δούμε πώς είναι η ζωή τους, ποια είναι τα ενδιαφέροντά τους, ποιες είναι οι φιλοδοξίες τους, ποια είναι η σχέση τους με το brand. Είδαμε λοιπόν ότι τους αποκαλούμε μάλλον τους ανθρώπους αυτούς κοινικούς ρεαλιστές. Είναι νέοι άνθρωποι με πολύ συγκεκριμένα όνειρα στο μυαλό τους, πολύ φιλόδοξοι, άνθρωποι οι οποίοι παλεύουν παρόλες τις δυσκολίες της εποχής, έχουν απόλυτη αίσθηση του ρεαλισμού του τι συμβαίνει, προσαρμόζουν τα όνειρά τους και τον τρόπο που θα τα επιτύχουν ανάλογα με τα δεδομένα, και είναι πάρα πολύ φιλόδοξοι. Αυτό το οποίο μας έκανε εντύπωση μιλώντας μαζί τους είναι ότι μέσα σε αυτό το πλαίσιο και στην προσπάθεια να κατακτήσουμε τα όνειρά μας, η αγάπη δεν ήταν πρώτη προτεραιότητα. Προσπαθούσαμε να το βγάλουμε μιλώντας μαζί τους και να μας το αναφέρουν. Είδαμε λοιπόν, μας λέγανε ότι ναι, θα θέλαμε να είμαστε σε μια σχέση, τη φανταζόμαστε, αλλά εντάξει. Δεν ασχολούνταν και πάρα πολύ. Αυτό που καταλαβαίνετε είναι καμπανάκι για μας, για ένα brand το οποίο ταυτίζεται με την αγάπη και τον έρωτα. Οπότε σκεφτήκαμε ότι έχουμε μία αποστολή. Αποφασίσαμε λοιπόν ότι θέλουμε να κάνουμε κάτι έτσι ώστε η αγάπη να ανέβει ξανά πιο ψηλά στις προτεραιότητες των νέων. Η στρατηγική που έχουμε είναι πάντα να ενδυναμώνουμε την αξία της μάρκας. Και στόχος μας είναι, όπως ακούσαμε και πριν, να είμαστε όσο δυνατόν πιο κοντά στο κοινό, να υπάρχει ένα όσο δυνατόν μεγαλύτερο engagement μαζί του. Ένα άλλο πράγμα το οποίο δραστηριοποιούμε στα τελευταία χρόνια είναι το branded content. Δηλαδή, δημιουργούμε περιεχόμενο όπου το κοινό μας ασχολείται με αυτό, διασκεδάζει και το μοιράζεται. Και φυσικά, στόχος είναι να αυξήσουμε και τις πωλήσεις μας. Είχαμε λοιπόν να αντιμετωπίσουμε μια μεγάλη πρόκληση. Να βρούμε ποιος είναι ο τρόπος αυτός, έτσι ώστε να βοηθήσουμε τον κόσμο, να τον εμπνεύσουμε μάλλον, να αποκτήσει πιο ενεργό ρόλο στο θέμα της αγάπης. Να τον εμπνεύσουμε και αν μπορούμε να τον βοηθήσουμε κιόλας. Γιατί πιστεύουμε ότι η αγάπη είναι εκεί έξω, αλλά από εμάς εξαρτάται αν θα τη διεκδικήσουμε. Έτσι λοιπόν, καταλήξαμε, μετά από πολλές ώρες δουλειάς και brainstorming, στη νέα καμπάνια «Υπάρχει αγάπη». Είναι μια καμπάνια η οποία ξεκίνησε με ένα διαφημιστικό τον Ιανουάριο του 2014, όπου προσπάθησε με έναν ρεαλιστικό τρόπο να δείξει την αγάπη, η οποία έχει αρκετές δυσκολίες, αλλά έχει και μία μαγεία. Και για να τη ζήσεις, πρέπει να τη διεκδικήσεις, να κάνεις το πρώτο βήμα.
Η καμπάνια αυτή λοιπόν ξεκίνησε με τηλεόραση, αλλά παράλληλα χρησιμοποιήθηκαν και πάρα πολλά άλλα μέσα για να διαδώσουμε το μήνυμά μας. Και όπως φαντάζεστε, το digital έπαιξε καθοριστικό ρόλο. Παράλληλα, δημιουργήσαμε ένα microsite, το υπάρχειαγάπη.gr, και ξεκινήσαμε μία teasing φάση, όπου ουσιαστικά ζητήσαμε στους νέους να μας απαντήσουν αν υπάρχει ή δεν υπάρχει αγάπη. Πήραμε ένα ποσοστό περίπου 15-20%, το οποίο έλεγε ότι δεν υπάρχει καν. Μία εβδομάδα μετά βγάλαμε το site, το microsite υπάρχειαγάπη.gr, όπου είχε δύο ποδαράκια, είχε διτό ρόλο. Ο πρώτος του ρόλος ήταν ένα δημόσιο timeline. Ζητούσαμε λοιπόν από το κοινό να έρθει και να μας γράψει τη δική του ιστορία, το πώς έκανε το πρώτο βήμα, βάζοντας φωτογραφίες, βίντεο. Στόχος λοιπόν μας ήταν αφενός να εμπνεύσουμε και να δείξουμε στον κόσμο κάποιες άλλες εμπειρίες ανθρώπων που τόλμησαν να κάνουν το πρώτο βήμα, ενώ παράλληλα να αποτελέσουμε πραγματική απόδειξη ότι και έξω υπάρχει αγάπη. Μέσα σε 1,5 μήνα μαζέψαμε περισσότερες από 1,000 ιστορίες. Και το δεύτερο κοποδεράκι του site, το δεύτερο κομμάτι, ήταν τα μηνύματα. Ζητήσαμε στον κόσμο να γράψει στα social media, Facebook, Twitter, Instagram, μηνύματα που θα χρησιμοποιεί μέσα το hashtag υπάρχει αγάπη. Και όλα αυτά τα μηνύματα εμείς τα συγκεντρώσαμε στο microsite της Λάκτα, με στόχο, και υποσχεθήκαμε ότι θα τα βοηθήσουμε. Κάνοντας τι, στο χώρο όπου μπαίνουν οι προπληρωμένες διαφημίσεις, εμείς αναρτήσαμε τα πιο δημοφιλή μηνύματα. Άρα τα μηνύματα που είχαν τα περισσότερα likes και shares, τοποθετήθηκαν σε πολύ γνωστά websites, στο Facebook, στο YouTube. Και αυτό το οποίο επίσης κάναμε είναι ότι δώσαμε τη δυνατότητα να τοποθετηθούν τα μηνύματα των χρηστών ακόμα και σε στάσεις λεωφορείων. Για πρώτη φορά δώσαμε στον κόσμο την δυνατότητα να επιλέξει ποια θα είναι η στάση που θέλει να τοποθετήσει το μήνυμά του. Για παράδειγμα, η Μαρία είχε πει ότι είχε στείλει ένα μήνυμα που έλεγε «Κάθε μέρα σε βλέπω στη στάση να ακούς μουσική, πότε θα κοιτάξεις λίγο δίπλα σου». Και τη δώσαμε την δυνατότητα να τοποθετήσει τη στάση που έβλεπε τον αγαπημένο της και ελπίζουμε ότι τελικά αυτός αντέδρασε. Λοιπόν, για 15 μέρες, 400 στάσεις, Αθήνα και Θεσσαλονίκη, είχαν μπει τα πιο δημοφιλή μηνύματα. Για να σας βοηθήσω λίγο περισσότερο να καταλάβετε, θα ήθελα να δούμε ένα σύντομο βίντεο. How do you inspire a whole nation to fall in love again when it's gone from this to this in just a couple of years? Μικρότερη πίστευα ότι υπήρχε ο έρωτας. Να σου πω τώρα πιστεύω πως δεν υπάρχει. When national pessimism is so intense that no one believes that true love can be found, when people feel the possibility of falling in love is so small, so why bother? When career has replaced love as the top reason for getting out of bed. Βάζεις την καριέρα ή έναν μεγάλο έρωτα μπροστά στη ζωή σου αυτή την εποχή? Σίγουρα την καριέρα. These were the problems that Lacta, the number one chocolate brand in Greece and a symbol of love for generations of consumers, had to find an answer to. And the answer had to be found soon because no love, no Lacta. So since events had turned our romantic target group into cynical realists, we gave them back some love. But tough love it was. The TV commercial of the campaign was a raw manifesto of real love. It stripped love of its stereotypical romantic features and celebrated its difficulties, approaching love as something imperfect, thus tangible and real. It invited the audience to dare and claim love, because even though it's hard, it's there for the taking. All they need to do is take the first step. Θέλει προσπάθεια να κάνεις το πρώτο βήμα. Αλλά λίγη προσπάθεια αξίζει τον κόπο. Γιατί εκεί έξω υπάρχει αγάπη. People loved that commercial. It got more than 500,000 views on YouTube in just a few weeks and was shared over 50,000 times on Facebook. After only 2 months on air, the commercial reached 76% related recall and increased relevance.
The tailor-made Lacta song You Give Me Love hit number 2 on iTunes the day it was released, and nearly 3,000 people used the Love Does Exist hashtag in order to take the first step. And Lacta was there to make that first step even easier. When someone posted a message to the person they cared for or wanted to flirt with or had a slight crush on, Lacta donated every available medium to make sure the message was delivered to its destination, exactly where the person of interest would see it. Bus stop panels according to where the person of interest was living, YouTube pre-rolls and banners and cover photos of the official Lacta Facebook page generated 14 million impressions and were made available so that this first step was transformed from intention to reality. So the campaign promise was not only fulfilled, but people actually changed their behavior and stepped forward to embrace love. Αυτό ήταν λοιπόν το πρώτο βήμα της καμπάνιας και μετά έπρεπε να ακολουθήσει ένα δεύτερο, όπου αυτό το οποίο θέλαμε είναι, εκτός από το να εμπνεύσουμε τον κόσμο, να γίνουμε το μέσο, η ίδια η σοκολάτα, προκειμένου να βοηθήσει τον κόσμο να κάνει το πρώτο βήμα. Οπότε λανσάραμε στο τέλος του 2014 το Lacta Messages. Κάθε σοκολάτα μπορεί να ξεκινήσει μια νέα ιστορία αγάπης. Τυπώσαμε 1.800.000 σοκολάτες με μοναδικά QR codes και μοναδικά URLs, δίνοντας την δυνατότητα στους χρήστες να κρύψουν μέσα ένα μήνυμα αγάπης και δίνοντάς το στον αγαπημένο τους να αρχίσουν να μπορούν να ανταλλάσσουν μεταξύ τους μηνύματα. Αυτός ο μηχανισμός, προκειμένου να μπορέσει ο κόσμος, να βοηθήσουμε τον κόσμο να το μάθει και να του δείξουμε το πώς πραγματικά δουλεύει, δημιουργήσαμε για το ίντερνετ μία σειρά, «Κάνε το βήμα», με τίτλο «Κάνε το βήμα», συνεργασία με τη Μιρτό Κορντοβά, όπου ουσιαστικά η Lacta έπαιζε καθοριστικό ρόλο, έτσι ώστε η πρωταγωνίστρια να εκφράσει το συναίσθημά της, ανώνυμα αρχικά, στον αγαπημένο της. 5 επεισόδια, κάθε Παρασκευή στο ίντερνετ, μέχρι την κορύφωση την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου, η ημέρα που γιορτάζει η Lacta, που δημιούργησαν πολύ μεγάλο ποσοστό, πολλοί άνθρωποι μίλησαν γι' αυτό, πάρα πολλά μηνύματα, πάρα πολλά shares. Και την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου, όλη η ταινία μαζί, 70 λεπτά, την δείξαμε στο Mega Channel. Φυσικά, στο microsite ενημερώναμε, εκεί ανέβαιναν τα διάφορα επεισόδια. Και επίσης υπήρχαν και infographics όπου ενημέρωναν τον κόσμο για το πώς εξελίσσεται η καμπάνια. Δηλαδή πόσα μηνύματα ανταλλάσσονται κάθε μέρα, σε ποιες περιοχές, ποιες μέρες. Ας δούμε λοιπόν και το επόμενο βίντεο για να μας βοηθήσει να καταλάβουμε πώς έγινε αυτό. In 2014, Lacta Chocolate, following the successful launch of the new Love Does Exist campaign, wanted to further inspire young people in Greece to find love and enable them to actually make the move through the product itself. By introducing Lacta messages, unique QR codes were printed on every Lacta pack that people could scan with their mobile phones and hide a message on every chocolate they gave to someone they liked. Senders could even remain anonymous and keep exchanging messages through the platform, thus creating the beginning of their own love story. But instead of just producing a demo video to explain how the mechanism works, Lacta created an original web series that captivated a whole generation. Ξεκίνησε πάλι πρόβα. Το έχω στάνταρ ότι παίζει η κοπέλα. Κι αν είναι ερθάνο, σπάω το κεφάλι μου τόσο καιρό. Γιατί δεν θα δει ρε φίλε να είναι αυτή. Με έχει τρελάνει τώρα 2 μήνες. Διάβασε το μήνυμα που κρύβει αυτή η σοκολάτα. Για να δούμε την κρύβει. Τις Κανάρες. Τι είναι αυτό. Τραγούδα του. Θες να φέρω αύριο την κιθάρα να κοιτάξουμε την παρτιτούρα. Άμα το θυμηθείς, φέρτε. Έλα τώρα, μην μου πεις ότι δεν καίγεσαι να μάθεις. Απλώς αναρωτιέμαι τι είναι αυτές οι νότες. Μέρα νύχτα στην Αθήνα. Μια καρδιά εκπέμπει σήμα. 5 short episodes were released on Facebook and YouTube in the month leading to Valentine's Day 2015. Audiences were hooked, sharing thousands of comments, likes and shares, trying to figure out who the mystery girl was and demanding each new episode to be released as soon as possible.
νήμα, έλα λίγο πιο κοντά. The whole series was eventually shown on primetime as a TV movie on Greece's top TV network on Valentine's Day. Viewers were inspired by the web series, and Lacta Messages usage increased dramatically during the weeks the episodes were launched and exploded 17 times higher on Valentine's Day. Additionally, the campaign achieved great business results and an impressive market share. Σφιχτά. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι η καμπάνια Υπάρχει Αγάπη είναι ένα 360 integrated καμπάνια. Συνδυάζει πάρα πολλά εναλλακτικά, πολλά μέσα. Καταλαβαίνετε ότι το digital είναι καθοριστικό. Και εδώ τελείωσα. Ελπίζω να σας άρεσε, να σας ενέπνευσα και να κάνετε κι εσείς το πρώτο βήμα σε περίπτωση που κάνει. Ευχαριστούμε, Ελέκτρα. Για την τελευταία παρουσίαση έχουμε τον Ιάκωβο Πουτάκογλου. Ο Ιάκωβος είναι Group Brand Manager στην εταιρεία Σαράντης. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Ιάκωβος Κουτάκογλου. Ο επαγγελματικός μου τίτλος είναι Group Brand Manager στην εταιρεία, στην ελληνική εταιρεία Σαράντης, υπεύθυνος για μια ομάδα γνωστών brand καλλιτικών. Τιμή μου που είμαι εδώ να μοιραστώ μαζί σας την μικρή, σε σχέση με τους προηγούμενους συνομιλητές, εμπειρία μου στο κομμάτι του digital marketing, που προέρχεται κυρίως μέσα από την ενασχόλησή μου με ένα αρκετά δημοφιλές brand καλλιτικών. Αντιλιακό, το Καροτέν. Σίγουρα η αλήθεια είναι ότι το case Lacta που είδαμε είναι το πιο εντυπωσιακό case στο digital marketing που έχει συμβεί στην Ελλάδα. Να σας πω λίγα πράγματα, ένα πράγμα μάλλον για το background μου και υπάρχει λόγος που θα σας το πω. Οι σπουδές μου είναι στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, στη Σχολή Μηχανολόγων Μηχανικών και αμέσως μετά έκανα μεταπτυχιακό στο marketing. Και ο λόγος που σας το λέω αυτό είναι το μεταπτυχιακό μου το έκανα περίπου το 2003-2004. Όταν όμως άρχισα να ασχολούμαι με το marketing το 2008 για το brand Καροτέν, άρχισα να διαπιστώνω μαζί με την ομάδα που είμαστε στο Καροτέν ότι οι παλιοί κανόνες του marketing δεν ίσχυαν καθόλου. Τι λέγανε οι παλιοί κανόνες στο marketing? Ότι το marketing ταυτίζεται με τη διαφήμιση. Και μάλιστα ήταν για πολλά χρόνια ταυτισμένο με την τηλεοπτική διαφήμιση και τις καταχωρήσεις στα περιοδικά. Η διαφήμιση είχε ένα μήνυμα και αυτό πήγαινε απευθείας συνολικά στη μάζα. Ένα μήνυμα για όλη τη μάζα. Η διαφήμιση είναι μονόδρομος. Το ξεκινάει η εταιρεία το μήνυμα και αυτό οδηγείται στον καταναλωτή. Ο καταναλωτής δεν είχε κανένα δικαίωμα να αντιδράσει σε αυτό το μήνυμα. Ακόμα και τώρα συμβαίνει με τις τηλεοπτικές διαφημίσεις, που ομολογουμένως εξακολουθούν και έχουν πολύ μεγάλη δύναμη. Η διαφήμιση βασίζεται στο να διακόπτει το κοινό για να δώσει προσοχή σε ένα συγκεκριμένο μήνυμα. Διακόπτει αυτό που κάνει για να δώσει σημασία στο μήνυμα της εταιρείας. Στοχεύει μόνο στην πώληση του προϊόντος. Οι καμπάνιες πρέπει να έχουν μικρή διάρκεια ζωής, δεν μπορούν να έχουν μεγάλη διάρκεια ζωής και να έχουν μια συνέπεια με βάση τους παλιούς κανόνες. Το λεγόμενο PR, οι δημόσιες σχέσεις αφορούσαν μόνο τα media και όχι τους ίδιους τους καταναλωτές. Ενώ οι διαφημιστικές εταιρείες αυτό που είχαν ως σκοπό είναι να εξαντλήσουν τη δημιουργικότητά τους για να πάρουν κάποια βραβεία, στα βραβεία Ερμής, αλλά αυτή η δημιουργικότητα ερχόταν και καπέλωνε τον ίδιο τον καταναλωτή και ουσιαστικά δεν ένωνε το brand με τους καταναλωτές. Τι ισχύει σήμερα? Σήμερα αυτό που είναι ο βασιλιάς είναι το περιεχόμενο. Έχουμε φύγει από την εποχή του word of mouth και είμαστε στην εποχή του word of mouse. Οι καταναλωτές θέλουν αυθεντικότητα και συμμετοχή. Σίγουρα δεν θέλουν προπαγάνδα. Είναι πολύ σημαντικό ότι επικοινωνούμε, οι άνθρωποι που ασχολούμαστε με το marketing μέσω του διαδικτύου, απευθείας με τους καταναλωτές μας. Πριν μερικά χρόνια αυτό δεν μπορούσε να το φανταστεί κανείς. Ενώ το διαδίκτυο μας δίνει την ευκαιρία να μιλήσουμε και με μικρά τμήματα καταναλωτών. Για παράδειγμα, στο αντιλιακό, συγκεκριμένα για μητέρες που θέλουν να φροντίσουν για τα παιδιά τους και την αντιλιακή προστασία. Το παρόν και το μέλλον σίγουρα βρίσκεται στο web marketing.
Οι άνθρωποι λοιπόν που ασχολούμαστε με το marketing σίγουρα έπρεπε να ασχοληθούμε πολύ σύντομα με τα social media. Και αυτό γιατί το κοινό είναι τεράστιο στα social media. Είναι πάνω από ένα δις στο Facebook. Μπορούμε να φτιάξουμε μέσα από τα social media την κληρονομιά της μάρκας, αυτό που ονομάζουμε brand equity, αν έχουμε τους σωστούς followers. Να χτίσουμε δεσμούς με τους καταναλωτές μας, να λύσουμε εμείς οι ίδιοι προβλήματα των καταναλωτών μας. Είναι πολύ σημαντικό το ότι κάποιος που έχει ένα πρόβλημα με το προϊόν σου μπορεί να μπει στο Facebook, στη σελίδα σου και να του απαντήσεις άμεσα. Αποκτούμε marketing intelligence, μπορούμε να τρέχουμε ακόμα και έρευνες μέσα από το Facebook και να καταλάβουμε περισσότερα πράγματα για το προϊόν μας. Ναι, είναι γίνεται καλύτερη αξιοποίηση μέσα από τα social media του budget μας, που τέτοιες εποχές είναι πολύ σημαντικό, αφού τα budget επικοινωνίας έχουν μειωθεί. Η πώληση μπορεί να γίνει μέσα από τα social media, όμως σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να είναι αυτός ο σκοπός. Δεν θέλω να κουράσουμε πολλά στατιστικά, έτσι κι αλλιώς δεν είμαι ο ειδικός, όμως αυτό που αξιοποιούμε εμείς οι άνθρωποι του marketing για τα social media είναι πόσο διαδεδομένο το YouTube και το Facebook, ότι ο νούμερο ένα λόγος που μπαίνει κάποιος στο YouTube εξακολουθεί και είναι για να ακούσει μουσική, το διαπιστώσαμε και νωρίτερα, όταν σας τέθηκε ανάλογο ερώτημα, ενώ 7 στους 10 χρήστες ψάχνουν πληροφορίες για ένα προϊόν πριν πραγματοποιήσουν την αγορά. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε content, να έχουμε περιεχόμενο με μεγάλη απήχηση. Οι μισοί χρήστες του Facebook περίπου θέλουν να μοιράζονται πληροφορίες για τα προϊόντα που τους αρέσουν. Το 68% θέλουν να μοιράζονται πράγματα για να δώσουν το στίγμα της ταυτότητάς τους και να καταλάβουν οι υπόλοιποι στο Facebook ποιοι είναι και τι τους ενδιαφέρει. Το 73% των χρηστών μοιράζονται πληροφορίες για να συνδεθούν περισσότερο με άλλους ανθρώπους, ενώ το 69% θέλουν να αισθανθούν μέλη μιας παγκόσμιας κοινότητας. Είναι πολύ ενδιαφέρον το ότι τα πιο δημοφιλή online συναισθήματα είναι ο θαυμασμός, το γέλιο και η διασκέδαση, ενώ ακολουθούν και τα υπόλοιπα. Αλλά αυτό όλο οδηγεί στους ανθρώπους που θέλουν να δημιουργήσουν περιεχόμενο στο Facebook να πρέπει να προκαλέσουν αυτά τα συναισθήματα. Και ερχόμαστε στο καροτέν, προσπαθώντας να μην είναι γκρίζα διαφήμιση, για να μην λογοκριθώ. Είναι ένα δημοφιλές brand αντιλιακού. Πουλάει περίπου 1,2 εκατομμύρια μπουκαλάκια κάθε καλοκαίρι. Είναι ένα εποχιακό προϊόν. 3 μήνες είναι οι πωλήσεις του. Έχει μια διανομή που απλώνεται σε όλα τα σούπερ μάρκετ, στα τουριστικά σημεία, στα duty free, στα καταστήματα καλλιτικών, σε παραλίες και περίπτερα. Ενώ κατασκευάζονται για αυτή την κατηγορία πάνω από 6.000 stand για τη διανομή του το χρόνο. Αυτό που κρατάμε είναι ότι είναι ένα ελληνικό brand καταρχήν, που πιθανά να μην είναι γνωστό, είναι κάτι που επικοινωνούμε τα τελευταία χρόνια. Έχει ένα ηγετικό μέρος της τάξης του 39%, ενώ οι υπόλοιποι παίκτες που βρίσκονται στη συγκεκριμένη αγορά είναι όλοι διεθνείς πολυεθνικοί παίκτες. Είναι το μόνο ελληνικό brand που βρίσκεται σε αυτή την κατηγορία. Έτσι συνοψίζεται το πλάνο επικοινωνίας του Καροτέν τα τελευταία 4 χρόνια. Σαν οδοντοτή τροχή, λοιπόν, συνδέονται οι τρεις διαφορετικοί τρόποι με τους οποίους επικοινωνούμε το Καροτέν. Και αυτό είναι ότι εξακολουθούμε και χρησιμοποιούμε τα παραδοσιακά μέσα. Η δύναμη της τηλεόρασης εξακολουθεί και είναι μεγάλη. Χρησιμοποιούμε το web marketing κυρίως μέσα από τα social media. Και έχουμε δημιουργήσει μια offline ενέργεια, αυτή που ονομάζουμε εσωτερικά Καροτέν Song Project, το τραγούδι του Καροτέν. 4 χρόνια τρέχει αυτό το project. Εμείς θα μιλήσουμε συγκεκριμένα για το 2014. Το Καροτέν ουσιαστικά παρουσιάζει κάθε καλοκαίρι το τραγούδι του καλοκαιριού. Αυτό που θέλουμε τουλάχιστον να είναι το τραγούδι του καλοκαιριού. Πέρσι συνεργαζόμενοι με ένα αρκετά δημοφιλές πρόσωπο, την Demi, κυρίως στο νεανικό κοινό, το τραγούδι του Καροτέν πέτυχε να είναι 13 εβδομάδες στο νούμερο 1, να έχει περίπου 3 εκατομμύρια views στο YouTube, μεταδόθηκε σε όλα τα ραδιόφωνα με χιλιάδες μεταδόσεις, απέκτησε πολύ δωρεάν δημοσιότητα, ενώ στα beach party που οργάνωσε είχε περίπου 5.000 επισκέπτες. Ουσιαστικά κάνουμε μία offline ενέργεια, το Caroten Song Project, η οποία τροφοδοτεί και δίνει περιεχόμενο για τους 3 μήνες που είναι ενεργό η σελίδα Facebook του Caroten. Σίγουρα ένα σημαντικό στοιχείο είναι ότι συγκεκριμένα πέρσι αύξησε πάρα πολύ τους φίλους του, όμως πιο σημαντικά είναι τα ποιοτικά χαρακτηριστικά. Ξεκινάει πολύ νωρίς με αυτό το Caroten Song Project ο βομβαρδισμός του περιεχομένου σελίδα Facebook. Και ουσιαστικά χρησιμοποιούμε 2 πράγματα που είναι πολύ δημοφιλή στο Facebook. Βίντεο, ίσως τα παιδιά να πούνε ότι το βίντεο είναι το δημοφιλέστερο στοιχείο αυτή τη στιγμή στο Facebook, και φωτογραφίες. Απλά βίντεο, δεν είναι ανάγκη να είναι κάτι πολύπλοκο. Όλα η επικοινωνία μας ξεκινάει εκεί στα τέλη Απριλίου, όταν βγαίνουν τα πρώτα teasers, διαφορετικά βίντεο για το τραγούδι του Καροτέν. Ένα απλό βίντεο σαν κι αυτό.
Από εκεί και πέρα, ουσιαστικά ξεκινάει ένα χρονοδιάγραμμα επικοινωνίας. Πρώτη αποκλειστική μετάδοση του τραγουδιού, συνοδευόμενα από διαγωνισμό. Οι φωτογραφίες, όπως είπαμε, είναι πολύ σημαντικό όπλο σε μια σελίδα Facebook, οπότε φωτογραφίες από το backstage στο γυρισμάτων του κλιπ σε αποκλειστικότητα στη σελίδα του Facebook του Καροτέν. Η Demi live chat με φίλους του Καροτέν, συγκεκριμένα πέρσι την πρώτη ώρα που μπήκε μίλησε με 100 διαφορετικούς φίλους του Καροτέν. PR event για τα media, στα οποία όμως δεν συμβαίνει να αποκλείουμε τους φίλους και τους καταναλωτές μας. Τους καλούμε στο πάρτι του Καροτέν και όσοι δεν μπορούν να παρευρίσκονται εκεί, υπάρχει το Καροτέν TV, αυτό που ονομάζουμε Καροτέν TV, ένα κανάλι στο οποίο διοχετεύουμε εκείνη την ώρα live βίντεο τα οποία ανεβαίνουν στη σελίδα του Facebook του Καροτέν. Και φυσικά με το τέλος του πάρτι ένα συνολικό μονταρισμένο βίντεο το οποίο δείχνει το τι συνέβη σε αυτό το πάρτι. Συνεχίζουμε την επικοινωνία με τα βραβεία του ΜΑΤ. Έτσι κι αλλιώς η επικοινωνία του Καροτέν, επειδή είναι εποχιακό προϊόν, είναι σαν μια μικρή θεατρική παράσταση που κρατάει περίπου 2 μήνες, όπου είμαστε σε καθημερινή επικοινωνία με τους καταναλωτές μας. Βραβεία του ΜΑΤ, λοιπόν, βραβεύεται το τραγούδι του Καροτέν ως το καλύτερο βίντεο κλιπ της χρονιάς και ταυτόχρονα η Demi λέει το καινούργιο τραγούδι του Καροτέν live on stage. Διαγωνισμοί, πολύ σημαντικό. Πρέπει να είναι κάθε φορά πρωτότυποι, να διαφέρουν. Είτε με είτε χωρίς την Demi. Σίγουρα όταν έχει συνεργασία με κάποιο celebrity, η χρήση σε έναν από τους διαγωνισμούς έχει αρκετά μεγάλη αποτελεσματικότητα. Θέλεις να αφιερώσεις το Καροτέν single όσο ο κόσμος θα έχει εσένα στους κολλητούς σου? Κάνε like στη σελίδα του Καροτέν στο Facebook, διάλεξε τον αγαπημένο σου στίχο και όπου ξέρεις, μπορεί να είσαι εσύ ένας από τους τυχερούς που θα κερδίσουν μοναδικά δώρα από το Καροτέν. Μπες τώρα και παίξε. Σε περιμένουν μοναδικές εκπλήξεις. Δεν ξεχνάμε τα προϊόντα μας. Οι φίλοι του Καροτέν θέλουν να μάθουν τα προϊόντικά νέα του Καροτέν. Όμως αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην έχει το χαρακτήρα της προσπάθειας πώλησης, αλλά να γίνεται πάντα με ένα δημιουργικό και ενημερωτικό τρόπο. Είναι απαραίτητο το Καροτέν να έχει κανάλι στο YouTube, εκεί που ανεβαίνουν συνεχώς όλα τα βίντεο. Μακριά από το Καροτέν Song Project, μία εφαρμογή που χρησιμοποιούμε στη σελίδα Facebook του Καροτέν. Σίγουρα έχει κάποιο ρίσκο αυτή η εφαρμογή, γιατί δίνουμε το βήμα σε όλους τους καταναλωτές και τους φίλους του Καροτέν να μπαίνουν και να βαθμολογούν τα προϊόντα μας. Οποιοσδήποτε μπορεί να μπει, να κάνει είτε ένα θετικό είτε αρνητικό σχόλιο. Ήταν έκπληξη για μας όταν τον λασάραμε το 2014, ότι τον πρώτο μήνα γίνανε 150 εθελοντικά θετικά σχόλια για τα νέα μας προϊόντα. Εφαρμογή που έχουμε φτιάξει και είναι διαθέσιμη και για Android και για iOS, την οποία μπορείτε να κατεβάσετε, είναι δωρεάν, Scan and Tan Application λοιπόν. Μία εφαρμογή του Καροτέν, η οποία βοηθάει το χρήστη, απαντώντας σε κάποια ερωτήματα, να τον βοηθήσει να διαλέξει ουσιαστικά ποιο είναι το κατάλληλο προϊόν για εκείνονα, για να προστατευθεί από τον ήλιο, να μαυρίσει ανάλογα με τις ανάγκες του. Συνοψίζοντας λοιπόν, ίσως οι παράγοντες που πρέπει να μπορούν να οδηγήσουν ένα πλάνο στο Facebook να είναι πετυχημένο. Να δημιουργήσουμε μια κοινότητα με ενεργούς χρήστες, μια ισχυρή κοινότητα και ισχυρούς δεσμούς με τους χρήστες της σελίδας μας. Το περιεχόμενο είναι πάρα πολύ σημαντικό να διαφοροποιείται και να αλλάζει. Εφαρμογές και διαγωνισμοί που είναι εύκολοι. Δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε, να δυσκολέψουμε τη ζωή των φίλων μας για να κερδίσουν κάποια πράγματα. Διαγωνισμοί που καλύπτουν όλη την περίοδο. Και μία, να έχεις ένα λόγο να βρίσκεσαι στο Facebook. Το Καροτέν συγκεκριμένα το κάνει μέσα από το Song Project. Τελικά λοιπόν συμπεράσματα. Η επικοινωνία που ακολουθείτε, το είδαμε και στη Λάκτα, 100% εφαρμοσμένο, μια 360 επικοινωνία, offline, μέσω των social media, χρήση παραδοσιακών μέσων. Η άμεση σύνδεση online και offline ενεργειών, και ο τρόπος που γίνεται αυτό, η μετατροπή του word of mouth σε word of mouth. Και σίγουρα είναι πάρα πολύ σημαντικό και πόσο μάλλον όταν έχεις ένα εποχιακό προϊόν και μιλάς στον καταναλωτή σου μόνο 3 μήνες το χρόνο, να έχεις σταθερούς fans, να έχεις σταθερούς φίλους και να μην τους χάνεις από τη σελίδα σου, να έχεις συνέχεια ζωντανό το ενδιαφέρον. Θα ήθελα να κλείσω με ένα βίντεο που έχουμε φτιάξει για τα 5 χρόνια του Καροτέν, γιατί 5 χρόνια είναι το Facebook του Καροτέν, όπου θα δείτε λίγο πολύ σε εικόνα αυτά τα που σας περιέγραψα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.
αγγίζω. Το σώμα σου πάλι αγγίζω. Μαζί μου κανένας μπορεί να νιώσουμε πιο δυνατή. Το φως το σκοτάδι το ένα σου τάβει. Μου πιάστη να τα πει να ζήσω με σένα μαζί. Παλάτια με όνειρα χτίζω. Το σώμα σου πάλι αγγίζω. Μαζί μου κανένας μπορεί να νιώσουμε πιο δυνατή. Το φως το σκοτάδι το ένα σου τάβει. Μου πιάστη να τα πει να ζήσω με σένα μαζί. Λοιπόν, για την επόμενη φάση θα ήθελα να ξεκινήσουμε λιγάκι με κάποιες ερωτήσεις προς το πάνελ και μετά από αυτό αρκετά σύντομα να πάμε σε ερωτήσεις στη Q&A με εσάς. Λοιπόν, αν ήμουν στη θέση σας μέσα στο κοινό εδώ, η πρώτη ερώτηση που θα είχε στη θέση σας, φαντάζομαι, είναι okay όλα αυτά, αλλά πώς το διάλογο θα αναλάβω εγώ, πώς μπορώ να βρω μια θέση μέσα σε αυτό το digital marketing. Και μια ερώτηση που ήθελα να, για όλο το πάνελ, αλλά ψάχνουμε εθελοντής. Αυτή τη στιγμή, είπαμε ότι οι δουλειές υπάρχουν, αλλά ποιες είναι αυτές τις δουλειές. Αν κάποιος μπορεί να απαντήσει εκ μέρους μιας εταιρείας και κάποιος άλλος να απαντήσει εκ μέρους ένα agency, από την άποψη κάποιου digital agency. Λοιπόν, Γιώργο, για το agency, αν μπορείς. Okay. Από την μεριά, νομίζω, όχι μόνο τη social, αλλά γενικότερα των περισσότερων agencies με τα οποία βρισκόμαστε σε επικοινωνία, νομίζω ότι υπάρχουν αρκετές δουλειές, προφανώς σε κάποιο junior επίπεδο ή επίπεδο πρακτικής. Το μεγαλύτερο κομμάτι των δουλειών ξεκινάει σε content management ή σε community management επίπεδο. Δηλαδή, έχεις ξαναδημιουργήσει ποτέ content, είχες ποτέ ένα δικό σου blog, έχεις γράψει ποτέ άρθρα, ξέρεις να χειρίζεσαι κάποια πλατφόρμα προκειμένου να έχει νόημα κάποιος να σου εμπιστευτεί το κάνε αυτό. Είσαι καλός στο να ακολουθείς ένα πρόγραμμα δημιουργίας περιεχομένου, κόβει το μάτι σου στο διαχωρισμό φωτογραφιών, γιατί μπορεί να πρέπει να έχεις πρόσβαση σε πολύ μεγάλες image banks και να πρέπει να ψάξεις ανάμεσα σε εκατομμύρια φωτογραφίες για να πιάσεις μικροκονσεπτάκια τα οποία μπορείς να στήσεις σε μια σελίδα Facebook. Αυτό είναι ένα πρώτο κομμάτι. Και από εκεί και πέρα, ανάλογα με το πού έχει καθένας ταλέντο, μπορεί να ασχοληθεί με άλλα πράγματα. Αν έχει κάποιος περισσότερο τεχνικό ταλέντο, ίσως πρέπει να αναπτύξει τα skills του προς development ή προς search, αν είναι πολύ καλός με αριθμούς, ή προς reporting ή προς στρατηγική, αν διαβάζει πάρα πολύ ιδιαίτερα ο ίδιος μόνος του και έχει πολύ studying αυτό το κομμάτι. Μπορεί να κατευθυνθεί προς τα εκεί. Αλλιώς, αν είναι πιο δημιουργικός προς το να κατεβάζει ιδέες, προς copywriting, προς art, προς design, αλλά πρέπει, γι' αυτό μίλησα για την αξία της πρακτικής, το ότι ξεκινώντας από μια πρακτική μπορείς να καταλάβεις τι ρόλοι υπάρχουν μέσα στον κλάδο αυτό, είτε από τη μεριά του agency είτε από τη μεριά του πελάτη, για να καταλάβεις προς τα πού μπορείς να κινηθείς. Καταρχάς, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ η προβοκατόρικη ερώτηση. Και θα απαντήσω. Λοιπόν, μπορεί να μοιάζει ότι δεν υπάρχει κάποια σύνδεση ανάμεσα σε επιτυχημένα case studies, τύπου Lacta, τύπου Lufthansa, όμως υπάρχει. Και τι εννοώ. Μπορεί κανείς να δει τον εαυτό του
μέσα σε μια ομαδική δουλειά, μέσα σε ένα σύστημα, το οποίο εμπνέεται, γράφει μια ιδέα σε ένα χαρτί, την αναλύει, τη βάζει σε ένα PowerPoint, την παρουσιάζει και τελικά αυτή η ιδέα τρέχει, τρέχει πολύ καλά, γίνεται case study και ακόμα και βραβεύεται. Όλο αυτό δεν έχει να κάνει τόσο με ματαιοδοξία ότι τι καλή δουλειά που κάνουμε. Είναι πόσο όμορφη είναι η δουλειά μας από τη στιγμή που είμαστε μέρος ενός συστήματος και μιας ομάδας. Συμφωνώ σε ό,τι είπε ο Γιώργος για τις περιοχές που μπορεί κάποιος να βρει δουλειά στο digital και θα ήθελα να πω ότι υπάρχει και ένα άλλο σύνολο το οποίο είναι σε τομή με αυτό που είπε ο Γιώργος. Το άλλο σύνολο είναι ότι χρειάζονται για τη δικιά μου τη δουλειά που είναι digital media να υπάρχουν τρεις προϋποθέσεις. Να κατανοεί κανείς την έννοια των αριθμών και τι αυτοί μπορούν να κρύβουν και που μπορεί να οδηγούν. Να έχει πάρα πολύ μεγάλη όρεξη. Να έχει μια πολύ μεγάλη όρεξη για δουλειά και να αντέχει την πίεση. Και όλα τα άλλα βρίσκονται. Δεν έχει τόσο μεγάλη συνάφεια το τι σπουδές κάνεις, αν θα είναι σπουδές που έχουν να κάνουν με επικοινωνία ή marketing. Στη δικιά μας την εταιρεία, αν δεν κάνω λάθος, κανείς δεν έχει background επιστημονικό marketing. Άρα λοιπόν, αυτό που θα ήθελα να πω είναι ένας τόνος αισιοδοξίας ότι το βασικό είναι να σας αρέσει κάτι, να έχετε όρεξη, να καταλαβαίνετε αυτό για το οποίο δουλεύετε και το μέλλον είναι μπροστά. Το digital εξελίσσεται και μπορεί να δημιουργεί συνεχώς όλο ένα και περισσότερες ευκαιρίες. Θα ήθελε ο καθένας από το πάνελ, εντάξει, ήταν στην περίπτωσή σου, Γιώργο, ήταν μέρος της παρουσίασης, αλλά να κάνει ο καθένας μια γρήγορη απάντηση στην ερώτηση πώς καταλήξατε εσείς να έχετε μια θέση στο χώρο του digital marketing. Θα ξεκινήσω εγώ. Εγώ για αρκετά χρόνια, όχι πάρα πολλά, αλλά παραπάνω από μία δεκαετία, ήμουν δημοσιογράφος. Τώρα, αυτή τη στιγμή, υπάρχουν τρεις διαφορετικούς τρόπους να φτάσεις στον χώρο του digital marketing. Ο ένας είναι το παραδοσιακό marketer, το traditional marketer, που υπάρχουν και συνεχίζουν και υπάρχουν και μπορεί να συμμετέχουν στο digital marketing. Υπάρχουν αυτοί που τώρα λέμε technical marketing, που τα περισσότερα skills δικό τους μπορεί να είναι από SEO, αλλά πολύ συγκεκριμένα skills που ουσιαστικά δεν υπήρχαν πριν από 5-6 χρόνια, τέτοιες θέσεις δεν υπήρχαν. Ένα τρίτο group είναι άνθρωποι σαν και εμένα. Βασικά είναι storytellers που έχουν έρθει από πλευράς content, περιεχόμενο, με τελείως διαφορετικό, που βλέπουν τα πράγματα τελείως διαφορετικό και βασικά προσφέρουμε πράγματα που δεν ήταν μέρος της διαδικασίας μέχρι πρόσφατα. Λοιπόν, εγώ storyteller ένας, Γιώργος. Okay. Πιο γρήγορα από σένα. Πιο γρήγορα. Η δική μου ιστορία περιλαμβάνει το εξής. Δεν ήξερα τι ήθελα να κάνω. Ήξερα ότι μου αρέσει να γράφω. Τελευταία στιγμή, εκεί στα 17-18, που αποφασίζεις λίγο προς τα πού θες να κατευθυνθείς, μου άρεσε πάρα πολύ να σπουδάσω δημοσιογραφία. Τελικά, και η αλήθεια είναι αυτή, πλακώθηκα με τη μάνα μου, δεν με άφηνε να σπουδάσω δημοσιογραφία, οπότε αποφάσισα να σπουδάσω marketing. Είδα ότι το αγάπησα και μέσα από το marketing άρχισα να γράφω πάρα πολύ, να δημιουργώ περιεχόμενο. Και εφόσον είδα ότι είναι καλό αυτό, είδα ότι άρχισα να το εξελίσσω, να γράφω δεξιά και αριστερά, προκειμένου τελικά να γίνω γνωστός σε αυτήν την αγορά. Με αυτόν τον τρόπο διαφοροποιήθηκα. Άρχισα εκτός από το να γράφω, για να γράψεις πρέπει να έχεις διαβάσει ακόμα περισσότερο, για να μετράει η γνώμη σου. Και κάπως έτσι κατάλαβα την αξία του να διαβάσεις πάρα πολύ, προκειμένου να καταναλώσεις ότι περιεχόμενο σχετικό υπάρχει εκεί έξω. Και αυτό μετά να το ερμηνεύσεις εσύ μέσα από τη δική σου εμπειρία και το δικό σου πρίσμα. Λοιπόν. Γιάκωβο, θα πάμε επομένως σε σένα. Ωραία. Δεν ξέρω, νομίζω ότι με την Λέκτρα θα έχουμε κοινή απάντηση. Γιατί επειδή είδαμε και την ερώτηση που λέει, άρα εμείς που σπουδάζουμε marketing δεν έχουμε μέλλον. Προφανώς αυτό έχει έρθει και σε σχέση με την παρουσίαση που έκανα, ότι οι κανόνες του marketing έχουν αλλάξει αρκετά. Από την άλλη πλευρά, όχι των εταιριών διαφημιστικών, αλλά των χειριστών μαρκών, των brand managers ουσιαστικά ή των group brand managers ή ανάλογα τον τίτλο, ουσιαστικά
έχει και όσο περνάνε τα χρόνια καταβάλει και από πλευράς budget και από πλευράς χρόνου και από πλευράς αντικειμένου ένα πολύ μεγάλο κομμάτι το digital marketing και έχουμε μεταφερθεί από τα social media έχουμε μεταφερθεί από τα παραδοσιακά media στο κομμάτι των social media και έτσι ήρθε και η ενασχόλησή μας με αυτό ως προσαρμογή στις συνθήκες και στον τρόπο που εξελίσσονται τα πράγματα. Λέκτα, δεν ξέρω αν σε καλύπτω. Ναι, συμφωνώ απόλυτα με αυτό που είπε μόλις ο Ιάκωβος. Εγώ καταρχήν να πω ότι έχω σπουδάσει, όπως είπα πριν, έχονται ασχοληθεί. Το πρώτο μου πτυχίο είναι φυσικός. Μετά με το MBA μου δόθηκε η δυνατότητα να ξεκινήσω να ασχολούμαι με το marketing. Επέλεξα αυτό γιατί το έλεγε η καρδιά μου. Και πιστεύω ότι είναι καλό να ακούμε την καρδιά μας και να ασχολούμαστε με αυτό που πιστεύουμε ότι μας ταιριάζει. Όταν το κάνουμε και το κάνουμε με πάθος, πιστεύω ότι τα αποτελέσματα είναι καλά. Αυτό έχει δείξει μέχρι τώρα σε μένα η ζωή μου μέχρι σήμερα. Τώρα, από εκεί και πέρα, το marketing. Εγώ σας είπα ένα case study το οποίο αφορά τη Lacta, που είναι το κομμάτι που εργάζομαι. Και σας έδειξε πόσο μεγάλη δυναμική έχει το κομμάτι του digital. Αυτό είναι αποτέλεσμα της εποχής. Δηλαδή, τα social media, το digital, βλέπουμε ότι ανθίζει καθημερινά. Ιδίως οι νέοι, όπως είδαμε και στις πρώτες ερωτήσεις από όλους εδώ μέσα, ασχολείστε απόλυτα full με αυτό. Οπότε, ποιος είναι ο τρόπος που θα προσεγγίσει μία μάρκα τον καταναλωτή της, το να αποφασίζει με βάση τα δεδομένα. Τα δεδομένα σήμερα, σίγουρα, κυρίως αν μιλάμε για νεανικές μάρκες, συμπεριλαμβάνουν το κομμάτι του digital και όχι απλά το συμπεριλαμβάνουν. Το digital είναι ένας χώρος ο οποίος είναι πάρα πολύ δυναμικός, πολύ καινοτόμος, έχει τρομακτικές δυνατότητες, τρομακτική αμεσότητα. Είδατε, οι ερωτήσεις σας τις διαβάζουμε σε μισό λεπτό. Πριν κάποια χρόνια ήταν εγώ τελείωσα το πανεπιστήμιο, αυτά ούτε που τα φανταζόμασταν θα συνέβαιναν. Οπότε θεωρώ ότι καλό είναι κάθε άνθρωπος να ακολουθεί την ψυχή του, την καρδιά του, αυτό που του λέει. Και το κομμάτι του marketing, στο κομμάτι που μπορώ εγώ να μιλήσω, προσαρμόζεται με βάση τα δεδομένα της εποχής. Άγγελε, να κάνεις και εσύ μια πολύ σύντομη απάντηση στο πώς πήρατε θέση. Τέλεια. Εγώ, όπως σας είπα και στην παρουσίαση, σπούδασα στο Εθνικό Μετσοβείο Πολυτεχνείο. Μου άρεσε πάρα πολύ να επικοινωνώ με κόσμο. Μου άρεσε ως ιδέα που τότε ήταν κάτι το ακαθόριστο η επικοινωνία. Βρέθηκα με έναν άνθρωπο ο οποίος είχε επίσης το ίδιο background με εμένα, το ίδιο background σπουδών, ο οποίος έτυχε τότε και έτρεχε, ήταν διευθύνων σύμβουλος σε ένα ανεξάρτητο digital agency και μου πρότεινε να ξεκινήσω να δουλεύω μαζί του. Του είπα: δεν έχω ιδέα από αυτά που κάνεις, μου λέει: δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, αρκεί να το θέλεις. Άρα ουσιαστικά συμφωνώ με αυτό που είπε η Ηλέκτρα. Αν πραγματικά θέλει κανείς να ασχοληθεί, βοηθήσουν οι συγκυρίες ή δημιουργήσει τις συγκυρίες και βρεθεί εκεί όπου υπάρχει η ευκαιρία. Και ξαναλέω ότι μπορεί να ακούγεται λίγο αντιφατικό, αλλά πραγματικά στο digital γεννιούνται συνεχώς ευκαιρίες γιατί εξελίσσεται το ίδιο το μέσο και ο ίδιος ο τρόπος διαφήμισης. Τότε πραγματικά, όποιο background και να υπάρχει σε επίπεδο εκπαίδευσης, αν δοθεί η ευκαιρία και υπάρχει όρεξη για δουλειά και αντοχή στην πίεση, τότε πραγματικά το μέλλον είναι λαμπρό. Λοιπόν, από τις ερωτήσεις που έχουμε μπροστά μας από το κοινό, υπάρχει σαφώς κάποιο... αν μου επιτρέπετε να αλλάξω τη γλώσσα λιγάκι. There's a clear frustration with the idea that we have here the presentation of what well-funded and ambitious brands can do with the full range of digital tools. I'm going to ask some of the more difficult questions that are on the board here. What, if anything, can smaller companies that don't have these kinds of budgets, what might they be able to do starting with... I mean, before I put this question, I'm going to make a quick distinction here. Having a budget to embark on a marketing campaign, even if you have zero to invest at all, time is also money. The time that you invest in doing these kinds of campaigns, the time that you spend on doing the creative, and I was about to drift into Gringlish completely there. Και σταμάτησα. Ο χρόνος έχει μια αξία επίσης. Οπότε, αν δεν υπάρχει budget, θα ξεκινήσουμε με τον Γιώργο, που νομίζω έχει
έχει απαντήσει, η παρουσίασή του ήταν λίγο πιο κοντά σε αυτό το θέμα. Δηλαδή, πώς μπορείς μόνος σου και χωρίς να ξοδεύεις πάρα πολλά λεφτά, μπορείς να πάρεις μια θέση, να δημιουργήσεις μια εταιρεία και να προχωρήσεις από εκεί. Γιώργο, πιστεύεις ότι το digital προσφέρει ευκαιρίες με μηδέν το budget? Σίγουρα προσφέρει ευκαιρίες, αλλά ας ορίσουμε λίγο καλύτερα τι σημαίνει ευκαιρία. Ευκαιρία δεν είναι το κάνω αυτό, δείξε μου με ποιο τρόπο θα το κάνω καλύτερα. Γιατί ό,τι και να κάνουμε, δεν μπορείς να δημιουργήσεις ζήτηση αν δεν υπάρχει η ανάγκη του καταναλωτή εκεί έξω. Okay. Αυτό που μπορεί να κάνει το digital marketing πολύ καλύτερα είναι να σε φέρει σε επαφή με τον καταναλωτή που έχει την ανάγκη αυτή. Την επικοινωνία μπορεί να κάνει καλύτερα. Από εκεί και πέρα είναι στα πλαίσια της δημιουργίας ή της επέκτασης μιας επιχείρησης στο να έχει ένα business model το οποίο καλύπτει τις ανάγκες. Αν αύριο, ας πούμε, βγαίνανε 100 τσαγκάριδες, 100 επιχειρήσεις που επισκευάζουν παπούσια και δεν υπάρχει ανάγκη για 100 τσαγκάριδες εκεί έξω, τότε, συγγνώμη, όσο digital marketing και να κάνουν, με όσο budget και να το κάνουν, και το budget της Lufthansa ή της Lacta να έχουν, πάλι δεν θα είναι επιτυχημένες. Okay. Οπότε παίζει πολύ μεγάλο ρόλο το τι είναι αυτό που κάνουμε, τι είναι το business model που κάνουμε. Στο επίπεδο του budget, ναι, αυτή τη στιγμή οι περισσότεροι από εμάς έχουμε δουλέψει με brands τα οποία έχουν ένα κάποιο budget και μιλάμε με αυτή την ασφάλεια. Αλλά αυτή η ασφάλεια βέβαια από πίσω περιλαμβάνει το ότι μεγάλο budget περιμένουν και έχουν και πολύ μεγάλα expectations. Έχοντας δουλέψει όμως και με μικρότερους πελάτες και έχοντας δημιουργήσει και μια δική μου επιχείρηση παλιότερα με μεταφράσεις, την οποία δεν είχε καθόλου φυσική παρουσία, την έκανα πριν από 10 χρόνια από το σπίτι μου. Και έχοντας μόνο έναν μισθό που έπαιρνα και αυτή ήταν η εξτρά δουλειά, το εξτραδάκι που έκανα κάποτε, μπορώ να σας πω ότι ναι, μπορούσα να ξοδεύω κάτι του στυλ 50 ευρώ το μήνα, που φαντάζομαι αυτό εννοούμε όταν λέμε για μηδενικό budget, για να φέρω κάτι του στυλ 150 δυνητικούς πελάτες στο site. Και από αυτούς τους 150 δυνητικούς πελάτες να κάνω λίγη καλύτερη δουλειά στο site, για να αρχίσω να πιάνω έναν-έναν, να του λέω το story, εδώ θα έχεις πιο personal service, να μπορώ να αρχίσω να διαφοροποιηθώ κάπως. Και όταν μιλάμε για μηδενικό budget, ισχύει πάρα πολύ αυτό που λέει ο Dan. Πρέπει να μπορείς να επενδύσεις. Αν δεν έχεις budget, βάλε πολύ περισσότερο χρόνο, πολύ περισσότερη προσπάθεια, πολύ περισσότερο storytelling από πίσω, για να δημιουργήσεις μια σχέση με τον δυνητικό σου πελάτη. I'm going to pull together a few of the questions that are on the screen and put them into something that I also wanted to ask myself. I think some of the experiences that we've had with looking behind the scenes at how bigger brands deal with the challenge of digital and the potential of digital, that tells us something that big brands would largely have in common in almost any marketplace. What I'd like to ask the panel, bearing in mind the bigger picture of where Greece is at the moment, what's happening in Greece, whether or not there is something, what is unique about the Greek market, what is unusual, what is particular about the market here that is in any way different from their experience of markets elsewhere within Europe or beyond Europe itself. Are there unique challenges in the Greek market? I mean, it's a market that's dominated by small and medium-sized enterprises. There are not the same volume of huge brands that there are in other marketplaces. Most agencies even here are comparatively small and are surviving on fairly small budgets. I mean, those are a couple of suggested directions in which this could go. Angelos, I'd like to start with you, if you could. Is there something particular about the Greek market that is not particularly shown to us by understanding the behavior of big brands? Καταρχάς, να πω το εξής, ότι και οι δύο καμπάνιες που εγώ σας παρουσίασα, και το και στις Vodafone και το και στις Lufthansa, παρά το γεγονός ότι μιλάμε για μεγάλους διαφημιζομένους, το budget δεν ήταν μεγάλο και σίγουρα δεν ήταν τόσο μεγάλο όσο φαντάζεστε. Επίσης, και οι δύο αυτές καμπάνιες έγιναν στην Ελλάδα της κρίσης, έτσι, των περικοπών, όλης αυτής της κατάστασης που βιώνουμε. Αυτή η εποχή, η εποχή της κρίσης, έχει γεννήσει μία τάση. Έχει γεννήσει την τάση, φαντάζομαι σε όλους από εμάς περισσότερο ή λιγότερο, να ψάχνουμε ευκαιρίες. Ο καλύτερος τρόπος για να ψάχνουμε ευκαιρίες είναι μέσω του digital. Είτε είναι web, είτε είναι mobile. Ο κόσμος λοιπόν μπαίνει κάθε μέρα και περισσότερο στο digital για να ψάχνει ευκαιρίες. Αυτό σημαίνει ότι ο κόσμος είναι εκεί. Άρα λοιπόν, σε καμπάνιες που έχουν επηρεαστεί από την κρίση και επομένως μπορεί το budget να είναι μικρότερο,
Ενισχύοντας αυτό που είπε ο Γιώργος, θα ήθελα να πω ότι ακόμα και με μικρό budget μπορούμε να στοχεύσουμε καλύτερα το κοινό μας. Τώρα, για να απαντήσω στην ερώτηση του Ντάν σε τι διαφορά έχει το ελληνικό κοινό και η ελληνική αγορά σε σχέση με την αγορά του εξωτερικού, είναι ότι σε πολλά επίπεδα, αν δει κανείς έρευνες, το ελληνικό κοινό στο digital είναι πολύ περισσότερο heavy user από ότι στο εξωτερικό. Ένα άλλο επίσης συστατικό, το οποίο καλό είναι να το έχουμε κατά νου, είναι ότι οι Έλληνες προτιμούν να βλέπουν εικόνα και βίντεο, όλοι προτιμούν, αλλά προτιμούν πολύ περισσότερο σε σχέση με τους αντίστοιχους λαούς του εξωτερικού. Άρα κάτι τέτοιο συνθέτει ένα πλαίσιο, όπως είπα και στην παρουσίαση, συνθέτει κάποια insights και μπορεί να φέρει κάποιους στόχους με τους οποίους να σχεδιαστεί μια καμπάνια, ακόμα και αν δεν υπάρχει αρκετό budget, ακόμα και αν τα πράγματα δεν είναι όπως θα τα θέλαμε. Ηλέκτρα, μήπως θέλεις να προσθέσεις κάτι. Ναι, αυτό το οποίο ήθελα να πω είναι ότι ακριβώς επειδή τα δεδομένα αλλάζουν και επειδή είμαστε όντως σε κρίση και ακούτε μεγάλα brands, προφανώς έχουν μεγάλα budget, αλλά ίσως είναι πολύ πιο μειωμένα σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Το κομμάτι του digital, σαν τρόπος επικοινωνίας, είναι σε σχέση, για παράδειγμα, με τηλεόραση, πολύ πιο οικονομικός. Άρα, λοιπόν, θεωρώ ότι και η εξέλιξη του digital και η δραστηριοποίηση πολλών μαρκών πίσω από αυτό, ένας άλλος παράγοντας, το οποίο σίγουρα επηρεάζει, είναι και το κόστος. Προφανώς, υπάρχουν εταιρείες, υπάρχουν brands, υπάρχουν startups, τα οποία το budget το οποίο διαθέτουν είναι πολύ μικρότερο. Σε αυτή την περίπτωση, θεωρώ ότι το digital είναι ένα μέσο το οποίο σου δίνει τη δυνατότητα για πολύ καινοτόμες ιδέες. Δεν θεωρώ ότι είναι απαραίτητα πάρα πολλά χρήματα. Άρα θεωρώ ότι χρειάζεται να πιάνουμε κάποιες στάσεις, τι ενδιαφέρει τον κόσμο, να καινοτομούμε και πιστεύω ότι μπορούμε με αυτά τα δεδομένα στο digital να κάνουμε τη διαφορά. Μια τελευταία ερώτηση. Πάλι συνδυάζει κάποιες άλλες ερωτήσεις που ήταν από εσάς, ιδιαίτερα την ερώτηση τι θα γίνει με εμάς που έχουμε σπουδάσει marketing και αν βασικά ήταν χαμένο κόπο. Είναι μια ερώτηση, Ιάκωβο, δεν έχεις μιλήσει για λίγο, οπότε θα το δώσω σε εσάς. How does digital fit in with offline or traditional channels? If you've studied traditional marketing, if you have experience from traditional marketing, whether it's offline, radio, television, etc., where does that fit in? Is digital gradually just going to replace all other forms of marketing, or is it going to be a question of a mix? Sorry. Νομίζω ότι το ερώτημα απαντήθηκε μέσα από το case που παρουσίασα. Οπωσδήποτε πρέπει να έχεις, νομίζω θα συμφωνήσουν και τα παιδιά, θα πρέπει να έχεις λόγο να βρίσκεσαι στα social media και θα πρέπει να έχεις λόγο να βρίσκεσαι γενικό, να είσαι digital. Δεν μπορείς να το κάνεις χωρίς περιεχόμενο. Άρα είναι πάρα πολύ βασικό το να δημιουργήσεις το περιεχόμενο offline, να χρησιμοποιήσεις τα παραδοσιακά μέσα, αν σου επιτρέπει το budget σου, τα οποία εξακολουθούν και έχουν δυναμική τηλεόραση, είναι ένα από αυτά, για να καταλήξεις, να κάνεις κυρίαρχο κομμάτι της καμπάνιας σου, το κομμάτι του digital. Άρα, δεν κάνουμε digital marketing, δεν κάνουμε web marketing, αν δεν έχουμε offline περιεχόμενο, αν δεν έχουμε ένα λόγο να βρισκόμαστε σε αυτά. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό. Πρέπει να αδειάσουμε δυστυχώς την αίθουσα εδώ. Θέλω να σας ευχαριστήσουμε εκ μέρους όλο το πάνελ και θα συνεχίσουμε λίγο στην αίθουσα MC3,4 που είναι η ευθεία και απέναντι από το χώρο εδώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.